Η αλαζονία της Αράχνης. Η Αράχνη ήταν η κόρη του Ίδμωνα και ζούσε στη Λιδία της Μικράς Ασίας. Η Λιδία ήταν μια πόλη γνωστή για τα υφαντά της. Έτσι, η Αράχνη έγινε και αυτή μια ξακουστή υφάντρα. Όμως, η αλαζονία της ήταν μεγάλη. Συνήθιζε να καφιέται πως την τέχνη της υφαντουργίας δεν την ξεπερνούσε ούτε η θεά Αθηνά. Η Αθηνά, απογοητευμένη από την έπαρση της Αράχνης, μεταμορφώθηκε σε γριά και τη συμβούλευσε να μην συγκρίνει τον εαυτό της με τους θεούς. Η Αράχνη αδιαφόρησε για τη συμβουλή της. Τότε η Αθηνά αποκαλύφθηκε και οι δύο γυναίκες αναμετρήθηκαν στην υφαντουργία. Το υφαντό της Αθηνάς είχε ως θέμα του την διαμάχη της με τον Ποσειδώνα. Η Αράχνη επέλεξε να χλεβάσει με το έργο της τις ζωές και τα πάθη των θεών. Εξοργισμένη, η Αθηνά κατέστρεψε το υφαντό της Αράχνης και τη χτύπησε στο πρόσωπο. Η κοπέλα, ταπεινωμένη όπως ήταν, προσπάθησε να κρεμαστεί. Η Αθηνά όμως δεν της επέτρεψε να πεθάνει. Την μεταμόρφωσε σε έντομο και την καταδίκασε να υφαίνει ιστούς κρεμασμένη. Ιστούς που άλλοι θα καταστρέφουν στην αιωνιότητα.